πάρα πολύ γρήγορα στον κύριο Πάρη Δουλούδη, που επίσης είναι μαζί μας τηλεφωνικά, για να δούμε τώρα τι γίνεται με το άλλο θέμα των καυσοξύλων και συγκεκριμένα τι συμβαίνει με την Βουλγαρία, γιατί υπάρχουν κάποια στοιχεία που λένε ότι πάνω από 60% είναι η εισαγωγή των καυσοξύλων από τη Βουλγαρία, όμως υπάρχει μια προσωρινή απαγόρευση. Κύριε Δουλούδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε εσάς και σε όλο τον κόσμο. Σας ευχαριστούμε πολύ που σήμερα είσαστε κοντά μας και περιμένω να ακούσω από εσάς τον ίδιο να μου περιγράψετε ακριβώς πώς έχει η κατάσταση και τι μπορεί τελικά να γίνει, εάν μπορεί να γίνει κάτι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκλησή σας. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα μορατόριο από την πλευρά της Βουλγαρίας, την κυβέρνηση της Βουλγαρίας, προς όλες τις χώρες. Από 10 Μαρτίου μέχρι και 10 Ιουνίου απαγορεύεται η εξαγωγή ξύλων σε όλες τις χώρες. Είτε Τουρκία είτε Ευρώπη. Ναι, αυτή τη στιγμή, να πω την απαγόρευση... αλήθεια, δεν έχουμε κάποια μεγάλα προβλήματα, γιατί ευτυχώς έγινε στο τέλος της σεζόν που προμηθεύεται ο κόσμος ξύλα και έτσι τα προβλήματα δεν είναι μεγάλα. Εάν όμως υπάρχουν κάποιες πληροφορίες ότι υπάρχει μια περίπτωση μετά το Πάσχα να ξεκινήσει ξανά η εξαγωγή, αλλά υπάρχουν και κάποιες άλλες πληροφορίες που μπορεί να μην ξεκινήσει καν. Να μην ξεκινήσει καν. Ακόμη δεν γνωρίζουμε τι γίνεται. Δηλαδή αυτή την πληροφορία την πήρα σήμερα, ότι υπάρχει περίπτωση να μην ξεκινήσουν μετά τις 10 Ιουνίου που είπαν. Πάντως πρέπει να πούμε, κύριε Δουλούδη, στο σημείο αυτό, ότι αυτή η προσωρινή τέλος πάντων απαγόρευση από την πλευρά της Βουλγαρίας έχει προκαλέσει μεγάλη αναστάτωση στους εμπόρους, ειδικά αν σκεφτεί κανείς, για παράδειγμα, γιατί έχω και κάποια νούμερα μπροστά μου, για παράδειγμα λέω, ότι στην Κομοτηνή λειτουργούν περίπου 80 μαγαζιά που πουλούν καυσόξυλα, στον Εύρο περίπου 60, στην Ξάνθη άλλα 50 μαγαζιά. Στον Εύρο δεν είναι 60, να σας διακόψω λίγο. Είναι από 120 μέχρι 150. Μάλιστα, ακόμα μεγαλύτερο. Λοιπόν, θέλω να πω ότι δεν είναι εδώ και λίγο πράγμα τώρα να σταματήσει ξαφνικά η εισαγωγή των καυσοξύλων, όπου σε μεγάλο ποσοστό η Βόρεια Ελλάδα προμηθεύεται από τη Βουλγαρία. Και ευτυχώς που είναι το τέλος του χειμώνα, όπως είπατε. Αλλά αν αυτό συνεχιστεί και το ξαναδούμε το θέμα μας μπροστά τον επόμενο χειμώνα, τι θα γίνει τότε? Πιστεύω ότι θα λήξει το μορατόριο. Θέλω να το πιστεύω αυτό. Γιατί από ό,τι γνωρίζουμε, η Βουλγαρία είναι. Όπως παράδειγμα, εμείς πενευόμαστε ότι υπάρχει στην Ελλάδα ο τουρισμός, η μεγάλη βιομηχανία μας, και στη Βουλγαρία είναι τα ξύλα. Δεν νομίζω. Απλώς θέλουν, το κάνουν αυτό για να μπορέσουν να συμμαζέψουν τα σημάζευτα, λέγοντας την λαθρολοϊτομία και το παρεμπόριο, το λαθρεμπόριο. Μάλιστα. Υπάρχουν κάποιοι συνάδελφοί σας οι οποίοι ενδεχομένως να την έχουν πατήσει, και τι εννοώ με αυτό? Γιατί στα αυτιά μου έχουν φτάσει κάποιες περιπτώσεις που λένε ότι, για παράδειγμα, έχουν πληρώσει το εμπόρευμα κάποιοι συνάδελφοί σας, το οποίο όμως αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να το εισάγουν στη χώρα μας. Έχουν δώσει ένα σωρό χρήματα και έχουν μείνει επί ξύλου κρεμάμενοι ουσιαστικά. Βεβαίως, υπάρχουν επιχειρήσεις και εδώ στον Εύρο αλλά και πιο κάτω, οι οποίοι έχουν αγοράσει καυσόξυλα μέσα στη Βουλγαρία. Αλλά όλα έτοιμα, ήταν έτοιμοι για μεταφορά, να έρθουν στην Ελλάδα του σώσει ο άνθρωπος για να μπορέσει σαν νοικοκύρης να φτιάξει τη μαύρη την αποθήκη του για να ετοιμαστεί για τον επόμενο χειμώνα. Και δυστυχώς με το μορατόριο αυτό δεν μπορεί να φέρει το ξύλα εδώ. Μάλιστα. Και κάθε μέρα όσο περνάει υπάρχει και μια ζημιά. Κύριε Δουλούδη, υπάρχει περίπτωση κάποιοι έμποροι από εσάς να στραφείτε σε άλλες αγορές, σε άλλες χώρες? Κοιτάξτε, αν φτάσουμε στο σημείο. Π.χ. στη Ρουμανία, ας πούμε. Βεβαίως. Κοιτάξτε λίγο, το ξύλο βέβαια από τη Ρουμανία θα είναι πιο ακριβό. Άμα για εκεί θέλω να καταλήξω. Όπως και από οπουδήποτε αλλού και να πάρουμε. Μάλιστα. Δυστυχώς στα κράτη Ρωσία, Ουκρανία μπορούμε να πάρουμε και από εκεί ξύλα, αλλά δυστυχώς τα μεταφορικά μέσων δεν μας βολεύουν όλα. Δηλαδή, παράδειγμα, το τρένο δεν μπορεί να πάει εκεί για να φορτώσουμε από εκεί, διότι και γιατί οι γραμμές δεν είναι το ίδιο με την Ελλάδα, για παράδειγμα. Λοιπόν, θα δούμε τελικά τι θα γίνει και με αυτήν την υπόθεση. Εγώ κρατώ αυτό που και εσείς είπατε ακροφυγώς, ότι ευτυχώς που συνέβη στο τελείωμα του χειμώνα, γιατί αν αυτή η αναστάτωση υπήρχε από την αρχή της χειμερινής σεζόν, τότε τα πράγματα ήταν πολύ διαφορετικά και θα μιλάγαμε κάτω από άλλες συνθήκες. Μένει λοιπόν να δούμε τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Κύριε Δουλούδη, σας ευχαριστώ πολύ. Σίγουρα να πω και κάτι άλλο. Παρακαλώ. Να σας διακόψω. Αν κοιτάξουμε λίγο και από τα δασαρχεία, τα δικά μας, βέβαια όχι τα δασαρχεία, δεν θέσει τίποτα, τις παλιές νομοθεσίες που μας βάζουν να κόψουμε λιγότερα ξύλα από ό,τι πρέπει κανονικά για να γίνει μια αρέωση για να αναπέφτει στο δάσος. Δηλαδή πάμε σε ένα δάσος, σε μια πλαγιά, παράδειγμα που λέμε που έχει 1000 δεντρίλια, για να γίνει σωστή αρέωση πρέπει να κοπούν παράδειγμα τα 200. Η νομοθεσία λέει 5. Τα αφήνουμε και φεύγουμε μετά από 10 χρόνια να ξανακόβουμε. Δηλαδή αυτό πρέπει να αλλάξει κάποια στιγμή.
ούτως ώστε να μην χρειάζεται να κάνουμε τόσο μεγάλη εισαγωγή από ξένες χώρες και να μπορούμε να υπάρχουν περισσότερα χέρια και περισσότερα ημεροκόμματα στην Ελλάδα. Σαφές. Αυτό ακριβώς. Γίνεται εισαγωγή από τη Βουλγαρία, γιατί υπάρχουν κάποιες νομικές αγκυλώσεις στη χώρα μας, οι οποίες πρέπει κάποια στιγμή να ξεπεραστούν. Λοιπόν, να τα δούμε λίγο για αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Δουλούδη. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Καλό βράδυ σε όλους.